Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Έχουμε τη χαρά σήμερα να φιλοξενούμε τον Ηλία Παπαμόσχο να μας πει δύο λόγια για το βιβλίο «Ανάληψη» που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Πατάκης η Αποστολία Μαλαδάκη. Θα σας πω δύο λόγια από αυτά που διάβασα και έψαξα για το βιβλίο. Οι ιστορίες του Παπαμόσχου ξεφεύγουν από την ομοιοτυπία της λύπης. Γράφει ο Διονύσης Μαρίνος στο bookpress.gr. Αναμφίβολα είναι ο τρόπος που καταγράφει τις ιστορίες του. Είναι ο ασκετισμός του στη γραφή και μια δική του, καθαρά δική του ικανότητα να συνενώνει την ποιητική ματιά του πάνω σε κάτι που είναι προορισμένο να μην γίνει ποίημα, αλλά πεζό. Ίσως είναι από τους λίγους σημερινούς Έλληνες πεζογράφους που δυνητικά θα μπορούσαν να είναι και ποιητές. Ενδεχομένως είναι, απλώς δεν έχει αποπειρωθεί να διαβεί τον Ρουβίκονα. Το όντι, όλα τα βιβλία του Παπαμόσχου, συμπεριλαμβανομένου και του πρόσφατου, είναι πεζά. Πεζά όμως με τον τρόπο τους. Ο Παπαμόσχος, με τρόπο θα έλεγε κανείς οριώδη, ρόλο μεγάλο παίζουν σε αυτό τα όνειρα που κάποιοι εκ των ηρώων βλέπουν την παραμονή του ταξιδιού μηνύματα θανάτου, διαχειρίζεται μια ιστορία, μια υπόθεση, μια κατάσταση και την ολοκληρώνει ουσιαστικά με έμβλημα τις τελευταίες σελίδες, όπου ανατρέπονται όλα τα δεδομένα, όπου ακροβατεί με όλες τις παραστάσεις, όπου ο ανθρώπινος νους δεν μπορεί να την αφομοιώσει, όπου η παρουσία της δύναμης να αφουγκραστεί στην τραγωδία γίνεται πλησίστη ανεπάρκεια. Μια δηλαδή πέραν όλων των υπολείπων αριστοτεχνικά δουλεμένη και ατμοσφαιρικά λειτουργική μίξη ζωής και θανάτου, πράξης και συνείδησης, ατομικής ευθύνης και ανθρώπινης και θείας δικαιοσύνης, γράφει ο Χρήστος Παπαγεωργίου πρόσφατα, νομίζω, κύριε Παπαμόσχο, στο διάστιχο.gr. Να γνωρίσουμε τον συγγραφέα μας. Ο Ηλίας Παπαμόσχος γεννήθηκε το 1967 στην Καστοριά, σπούδασε στο τμήμα Γεωλογίας Πατρών και στο εργαστήρι δημοσιογραφίας, επαγγελματικής δημοσιογραφίας το 1993. Εργάστηκε ως βιβλιοϊπάλληλος στην Αθήνα και από το 1997 επέστρεψε στη γενέτειρά του, όπου ζει μέχρι σήμερα, στην Καστοριά, έτσι, και ασχολήθηκε με την οικογενειακή εμπορική επιχείρηση. Έχει γράψει 6 βιβλία, «Η Αλεπού της Σκάλας και άλλες ιστορίες», τιμήθηκε με το κρατικό βραβείο διηγήματος Νουβέλας και μεταφράστηκε στα γαλλικά. Διηγήματά του έχουν μεταφραστεί στα γαλλικά, στα σουηδικά και στα αλβανικά. Θα δώσω το λόγο στην Αποστολία Μαλαδάκη, που θα μας πει δύο λόγια για την ανάληψη, για το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα. Καλησπέρα. Λοιπόν, το βιβλίο, νόμιζα, δεν ξέρω αν έχετε δει την αφίσα. Θα ήθελα ο Ηλίας να μας σχολιάσει μετά και το εξώφυλλο, γιατί εγώ το βρήκα πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, μετά την καταγωγή της λύπης, την πρώτη μυθιστορηματική απόπειρα του Ηλία, έχουμε στα χέρια μας λοιπόν το νέο του μυθιστόρημα με τίτλο «Ανάληψη». Μένοντας πιστός στην απεικόνιση της φθοράς, που φαίνεται να αποτελεί το κέριο νήμα στα κείμενά του, στην Ανάληψη επανεξετάζει το θέμα με μια νέα προοπτική που αναδεικνύει στο προσκήνιο την πολύπλοκη και πολύσιμη έννοια της απώλειας. Ο Ηλίας Παπαμόσχος, ξεκινώντας από τη γενέθλια πόλη, Καστοριά, όπως και σε πολλά άλλα κείμενά του, επεκτείνεται και αγκαλιάζει με τη γραφή του τους ανθρώπους της. Ένα ναυάγιο στη λίμνη της Καστοριάς, που συνέβη ανήμερα του εορτασμού της Αναλήψεως, εν είδη τραγικής ηρωνίας, είναι ο ιστορικός πυρήνας του μυθιστορήματος, που όμως δεν αποτελεί παρά την αφορμή για να υποθεί κάτι άλλο, πιο μεγάλο και πιο ανθρώπινο. Εξάλλου, η ιστορία θυμάται γεγονότα που επηρεάζουν ανθρώπους, είτε μεταμορφώνοντάς τους, είτε αλλοιώνοντας και μεταλλάσσοντάς τους. Το χαρακτηριστικό αυτό όμως στην Ανάληψη λειτουργεί ως πρόφαση, για να ανοίξει μέσα από τη γραφή ο κόσμος ή η άφησος της ανθρώπινης ψυχής. Το ίδιο το ιστορικό γεγονός, τρομακτικό και εύκολα ο αναγνώστης, έχει συνειρμούς τιτανικού. Η βύθιση της Περιστέρος, το όνομα του πλοίου, τηρουμένων των αναλογιών, είχε τον αντίκτυπο ή τις διαστάσεις ενός ναυαγίου σαν τον Τιτανικό σε μια μικρή επαρχιακή πόλη του 1929. Το ιστορικό γεγονός τίθεται στο κέντρο του μυθιστορήματος και λειτουργεί ως τέρμινους άντεκβεμ και τέρμινους πόστκβεμ, χωρίζοντας τη ζωή των ηρώων σε πριν και μετά το ναυάγιο. Το ερώτημα είναι με ποιο στόχο. Ο αναγνώστης συχνά βρίσκεται διαβάζοντας το βιβλίο αντιμέτωπος με το δίλημμα. Είναι το ιστορικό γεγονός το επίκεντρο ή η αφορμή?
Αν μείνουμε στην πρώτη ανάγνωση, θα απαντήσουμε καταφατικά. Αν όμως ξεπεράσουμε την επίδραση του ιστορικού γεγονότος, θα δούμε ότι το ναυάγιο αποτελεί το μέσο για να εντρυφήσουμε στην ανθρώπινη φύση, το ανθρώπινο δράμα και τελικά το μεγαλείο της ζωής. Με τρόπο που σχεδόν θυμίζει το Παπαδιαμάντη στο Μυρολόι της Φώκιας, όπου ο πνιγμός της Ακριβούλας, αν και το κεντρικό ιστορικό γεγονός της πλοκής του διηγήματος, περιγράφεται κυριολεκτικά με μία λέξη, «Μπλουμ». Ο Παπαμόσχος χρησιμοποιεί το παρθενικό ταξίδι της Περιστέρος και τελικά το απρόσμενο τέλος του σε ένα μικρό κεφάλαιο. Το βάρος της πλοκής, λοιπόν, μετακυλίεται κάπου αλλού. Η αφήγηση είναι πολυφωνική. Άλλοτε τριτοπρόσωποι, με μηδενική εστίαση, ανασύροντας στην επιφάνεια με τρόπο αποστασιοποιημένο τα γεγονότα του παρελθόντος. Άλλοτε πρωτοπρόσωποι και εξομολογητικοί, όπως το γράμμα που η σύζυγος στέλνει στο ξενιτεμένο άντρα της Θανάση Βέλιο. Η πολυφωνία αυτή όμως χαρίζει αληθοφάνεια, καθώς αποτελεί την ηχό της ζωής των ηρώων. Είναι σαν να ακούγονται όλοι οι ήρωες. Η Αγνή, η Πολυξένη, ο Λεωνίδας, η Κλεονίκη, η Ουρανία, ο Θανάσης, ο Ηλίας Κακλαμάνος. Οι ιστορίες τους, και στο σημείο αυτό φαίνεται οι εγγενείς σχέσεις του συγγραφέα με το διήγημο, παρουσιάζονται ευλαβικά σχεδόν με αυτοτέλεια. Σε αντίθεση με την καταγωγή της λύπης όμως, όπου οι μικροϊστορίες είναι χαλαρά ενσωματωμένες στην ευρύτερη σύνθεση, στην ανάληψη υπάρχει ένας ισχυρός συνεκτικός κρίκος που τις διαπλέκει αρμονικά. Αυτός ο αρμός είναι από τη μία οι συνεχείς αναφορές στο παρθενικό ταξίδι της Περιστέρος μέσα στις ιστορίες των ηρώων. Από την άλλη, οι πολλαπλές προσημάνσεις για ένα αδιόρατο κακό, όπως η συνάντηση της Αγνής με την καχεκτική γάτα που σαν να την κοιτούσε από άλλο κόσμο, ή η ευνηδιαστική προσγείωση μιας γάτας στην κοιλιά της Ουρανίας που θεωρήθηκε κακό σημάδι από την κυρία Ευτυχία και υποσυνείδητα την οδήγησε σε ένα όνειρο εφιάλτη, ή ο εφιάλτης του Κακλαμάνου για το γαμήλιο γλέντι του που την παρατήρηση της μάνας του. Τώρα, μετά το γλέντι, θα πάμε στα μνήματα να σμίξετε. Η αφήγηση καταπιάνεται με όλες τις πτυχές της ζωής. Την ξενιτιά, τον κρυφό έρωτα, τον πόλεμο, τη χαρά της φιλίας, την αναγγελία μιας νέας ζωής, τη ρατσιστική συμπεριφορά προς τους Εβραίους, τη βιοπάλη. Λες και ήταν σε λύθη, η αφήγηση ξυπνά συναισθήματα, μνήμες και εμπειρίες των ηρώων. Σαν ταινία κινηματογραφική ξεδιπλώνονται μπροστά μας τα μικρά καθημερινά συμβάντα, η ρουτίνα των συναναστροφών, τα οικογενειακά δράματα. Η αφήγηση μας συνδέει με τον τρόπο που κάθε ήρωας διαχειρίστηκε όλα όσα του συνέβησαν μέχρι τη στιγμή του ναυαγίου και τον διαμόρφωσαν ως προσωπικότητα, αλλά και όσα βιώνει μετά από αυτό. Το ναυάγιο, που συμβαίνει σε μια στιγμή φαινομενικής ευτυχίας για όλους τους ήρωες, δίνει μια νέα τροπή στη ζωή τους. Ο θάνατος 7 ανθρώπων πλανάται στην ατμόσφαιρα και στο προσκήνιο έρχεται η απώλεια. Μέσα στο πανικό των τρομερών αλλαγών, το πώς κάθε ήρωας βιώνει και αναμετριέται... Συγγνώμη, η κόρη μου είναι αυτή. Ναι. Συγγνώμη. Λοιπόν, ναι, ο θάνατος 7 ανθρώπων πλανάται στην ατμόσφαιρα και στο προσκήνιο έρχεται η απώλεια. Μέσα στο πανικό των τρομερών αλλαγών, το πώς κάθε ήρωας βιώνει και αναμετριέται με την απώλεια είναι για τον συγγραφέα τελικά το κομβικό σημείο. Ο φόβος από τύψεις, η λιποψυχία, η σιωπή, η μανία, η τρέλα, η εκδίκηση δείχνουν την άλλη πλευρά της ανθρώπινης ψυχής, αυτήν που αντιμάχεται με το θυμικό και κονταροχτυπιέται με την ηθική. Μέσα σε αυτό το αντιπαραγωγικό και αντικοινωνικό χάος, το ανθρώπινο δράμα παρουσιάζεται με τρόπο φυσικό έως φυσιολογικό, χωρίς εξάρξεις και υπερβολές. Το βίωμα του πόνου έχει διαστάσεις αληθινές και αντανακλά το πάθος. Τίποτα φτιαχτό. «Συγγνώμη μάνα», αναφωνεί ο Λεωνίδας μετά το παραλογισμό του και ο αναγνώστης νιώθει το πόνο του. Ακούει το θυμό του και καταλαβαίνει τον καημό του που αναμογνύεται με την ντροπή και τη θλίψη ταυτόχρονα. Ο Παπαμόσχος στέκεται με ειλικρίνεια και σεβασμό απέναντι στο δράμα της απώλειας του αγαπημένου. Αναδεικνύει όλα τα στάδια που οι ζωντανοί περνούν μπροστά στο μυστήριο του θανάτου και της ζωής, στην προσπάθειά τους να συνεχίσουν να ζουν, φέροντας μέσα τους την απώλεια που δεν μπόρεσαν να αποτρέψουν. Η ανάληψη, λοιπόν, είναι ένα μυθιστόρημα για τη ζωή και τον άνθρωπο.
Μας θυμίζει πώς είναι η ζωή, γεμάτη συναισθήματα. Ανθρώπους που χάθηκαν, που θαυμάστηκαν, αγαπήθηκαν, μισήθηκαν, πόνεσαν. Ανθρώπους που άλλαξαν όπως αλλάζει η ζωή. Η ανθρώπινη μοίρα και πώς στεκόμαστε σε αυτήν κάθε φορά που βρισκόμαστε αντιμέτωποι μαζί της, είναι τελικά αυτό που αναλαμβάνει, ας μου επιτραπεί το λογοπαίγνιο, με το νέο μυθιστόρημα ο Ηλίας Παπαμόσχος, που εύστοχα φέρει τον τίτλο «Ανάληψη». Ηλία, δεν ξέρω κατά πόσο είμαι εντός των... γιατί ένας συγγραφέας έχει πάντα κάτι στο μυαλό του. Και τη γάτα. Το οποίο δεν το έχει επισημάνει κανένας μέχρι στιγμής. Δηλαδή ότι ξεκινάει με η γάτα είναι σύμβολο του τι θα επέλθει. Ναι. Σημάδι του τι θα επέλθει. Γιατί 2 φορές όνειρο με γάτα ή γιατί η σύμπτωση με γάτα? Η πρώτη γάτα είναι διαφορετική με τη δεύτερη. Διαφορετική με τη δεύτερη, ναι. Λοιπόν, η πρώτη έχει αυτό το ρόλο. Η δεύτερη, επειδή όλοι έχουμε μεγαλώσει με τη δοξασία ότι το να βλέπεις ψάρι στον ύπνο σου είναι λαχτάρα, και επειδή είναι μια τέτοια εποχή τότε που οι άνθρωποι πιστεύανε σε αυτά τα πράγματα και τα μοιραζόντουσαν ή δεν τα μοιραζόντουσαν γιατί φοβόντουσαν ακόμη και να τα πούνε, μη και προσκληθεί το κακό κατά κάποιο τρόπο, έκανα αυτό το όνειρο με τη γάτα και με το γρυβάδι. Ναι, γιατί εγώ δεν ανέφερα βέβαια το γρυβάδι. Το οποίο είναι φρικιαστικό. Ναι, αλλά είναι και ωραίο να το διαβάσει κάποιος και να δει την εικόνα ουσιαστικά μέσα από το κείμενο. Επειδή μίλησα πιο μπροστά μαζί σου, αλλά θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ωραίο, να μας πεις λίγο την ιστορία που έχει το εξώφυλλο του βιβλίου σου, γιατί είναι έτσι ενδιαφέρον. Και μετά να σε αφήσουμε να μας πεις και για το κείμενο. Εξώφυλλο σε όλα τα βιβλία πάντοτε είναι ένα ζήτημα που ανακύπτει στο τέλος, οπότε δημιουργεί μεγάλο άγχος. Αυτό με ταλαιπώρησε πάρα πολύ, διότι στην αρχή προσανατολιζόμασταν στο να βάλουμε κάποιο ζωγραφικό έργο. Είχαμε καταλήξει, είχαμε κάνει κάποιες, πώς το λένε, κάποια εξώφυλλα με ζωγραφικά έργα, και την τελευταία στιγμή θυμήθηκα ότι είχα ένα άλμπουμ φωτογραφικό, στο οποίο υπήρχε ήταν φωτογραφημένος ένας πνιγμένος. Είδα τη φωτογραφία, λέω πω πολύ σκληρή, που είναι βαρύ, λέω, το βιβλίο, άμα βάλουμε και πνιγμένο απ' έξω δεν θα πουλήσει τίποτα, γιατί εγώ δεν συμφωνώ με αυτό, αλλά επειδή ο εκδότης πληρώνει για το βιβλίο, πρέπει το βιβλίο να είναι και ελκυστικό για τον αναγνώστη. Αφού αυτόν αφορά στην τελική από τη στιγμή που θα εκδοθεί. Και ξεφυλίζοντας, προφανώς θυμόμουν από παλιά αυτή τη φωτογραφία. Είναι μια φωτογραφία μόδας. Δηλαδή είναι ένα μοντέλο το οποίο διαφημίζει ρούχα. Τραβήχτηκε η φωτογραφία το 1932 στη Φλόριδα, στην Αμερική, σε μια πισίνα. Και εγώ είδα και όλο το βιβλίο στη φωτογραφία, αλλά κυρίως τον μύτο για μένα του μυθιστορήματος, που είναι η ψυχοκόρη. Δηλαδή το βιβλίο όντως ξεκινάει και ως τυπωμένο, αλλά και μέσα στο κεφάλι μου με την ψυχοκόρη. Η γάτα υπήρξε, την είδα εγώ. Κάνοντας τη διαδρομή, δηλαδή, μέσα στον Τολτσό κινούμενος, γιατί εκεί είναι ο δραματικός χώρος του μυθιστορήματος. Τέλος πάντων, ένας από τους χώρους είναι η νότια παραλία της Καστοριάς και η πλατεία της περιοχής. Και είδα αυτή τη γάτα. Έχω ξαναγράψει για μια γάτα η οποία τη βλέπω και η οποία ξαναεμφανίζεται μετά σε ένα διήγημα, την οποία την είχα πετροβολήσει κιόλας και νόμιζα ότι τη σκότωσα. Και όταν την είδα μετά νόμιζα ότι είχε έρθει από το υπερπέραν. Λοιπόν, έτσι προέκυψε το εξώφυλλο. Και ο φίλος μου σκηνοθέτης, ο Μπάμπης ο Μακρύς, μου λέει: έπρεπε να βάλεις κάτι πιο death. Του λέω: άμα βάζαμε death, του λέω, δεν θα πουλούσε τίποτα. Έπρεπε να έχει και μία. Αν και έχει κάτι το δραματικό το εξώφυλλο, το οποίο το έχει ανεξάρτητα από το περιεχόμενο του βιβλίου. Δηλαδή, εγώ όταν την είδα τη φωτογραφία, έχει κάτι το. Πώς να το πω, το δυσήμαντο. Δηλαδή, δεν ξέρεις αν αυτή αναδύεται ή αν πνίγεται. Αγαπητέ Ηλία, καλώς ήρθες στην Έδεσα.
Νομίζω ότι σε συνδέουν φιλικοί δεσμοί με την Έδεσα. Αδερφική. Πολύ ωραία. Ο τόπος, τι ρόλο παίζει σε ένα γραπτό, σε ένα κείμενο, εν προκειμένου εδώ? Εμένα σε όλα μου τα βιβλία η Καστοριά παίζει έχει πρωταρχική αξία, ας πούμε. Όλα μου τα βιβλία έχουν ως τόπο την Καστοριά και νομίζω ότι, θα πω τώρα κάτι που μπορεί να παρεξηγηθεί, νομίζω ότι η ζωντανή λογοτεχνία, η ελληνική και η παραγωγική παράγεται στην επαρχία. Και ιστορικά, να το δεις, πάντοτε έχει έναν τόπο. Θα το πάρουμε από τον Παπαδιαμάντη, να το πάμε όπου θέλετε. Δηλαδή, να το πάμε στο Θεοτόκι, να το πάμε στον Καρκαβίτσα, να το πάμε... Δηλαδή, πάντοτε οι συγγραφείς οι Έλληνες, αλλά αυτό ισχύει και έξω. Ναι. Και έξω ισχύει. Δηλαδή, ο Φόκνερ γράφει για τον Αμερικανικό Νότο. Ο Μακάρθι γράφει για το Νέο Μεξικό που ζει. Γράφουμε λίγο πιο εύκολα για αυτό που ξέρουμε. Γι' αυτό επιλέγω εγώ την Καστοριά. Θα μπορούσε να τοποθετηθεί η δράση σε οποιοδήποτε τόπο, ναι. Αλλά νομίζω ότι εδώ, ας πούμε, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο η γλώσσα. Όταν έχεις ακούσει τη γλώσσα των ηρώων και την μεταπλάθεις λογοτεχνικά, νομίζω ότι είσαι πιο πιστικός και πιο αληθινός. Mm-hmm. Γιατί υπάρχουν τώρα τελευταία βιβλία, έχει γίνει λίγο της μόδας η ντοπιολαλιά στα βιβλία. Mm-hmm. Σε πολλά από αυτά τα βιβλία δεν μπήθη η ντοπιολαλιά, διότι αυτοί οι άνθρωποι τη μαθαίνουν αυτή τη γλώσσα μέσα από αφηγήσεις ή μέσα από τα λεξικά. Εγώ κάνω, πώς να το πω, περιορισμένη χρήση της ντοπιολαλιάς, αλλά τόσο όσο για να δίνει το χρώμα. Mm-hmm. Το οποίο δεν είναι... Το χρώμα αυτό είναι υπαρξιακό, δεν είναι ούτε λαογραφικό, ούτε folklore. Δηλαδή, ο τρόπος που μιλάς είναι ο τρόπος, ας πούμε, που αντιλαμβάνεσαι τον κόσμο και ο τρόπος που εκφράζεις, ας πούμε, τα συναισθήματά σου. Οπότε οι λέξεις κάθε περιοχής έχουν μοναδική αξία. Ναι, αρκεί να ακούγονται αυτές οι λέξεις. Ναι. Ναι. Γιατί κάποιοι φοβόμαστε τις λέξεις. Κακώς. Ναι. Μιλάμε για μυθιστόρημα, για αληθινή ιστορία. Ναι, η ιστορία είναι αληθινή. Έχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι επινόησης, αλλά ο σκελετός, ας πούμε, είναι ένα πραγματικό γεγονός, το οποίο όντως έγινε 13 Ιουνίου του 1929, ανήμερα της αναλήψεως. Ένα καινούριο βεζινόπλιο κάνει το παρθενικό του ταξίδι, έχει κάνει ήδη 2 δρομολόγια και στο 3ο δρομολόγιο ανατρέπεται. Το αποτέλεσμα να πνιγούν 7 άτομα. Πηγαίναν απέναντι στο Δυσπηλιό, δηλαδή, όπου έχει ναό της Αναλήψεως και γίνεται η λειτουργία και ακολουθεί η πανηγύρη. Δηλαδή, μεγάλη χαρά, με ένα πλοίο το οποίο τότε εν τινή μέτρο θα το βλέπανε, όπως βλέπαν οι άλλοι τον Τιτανικό, γιατί είναι μια μικρογραφία του Τιτανικού, δηλαδή η ιστορία είναι παρόμοια. Και οι ήρωες έχουν ακριβώς αυτή, δηλαδή η επίδραση του ναυαγίου στη ζωή τους έχει διαστάσεις τέτοιες. Ναι, γιατί για μένα είχε ενδιαφέρον, γιατί είχε ενδιαφέρον αυτή η ιστορία. Καταρχάς δεν ήξερα, δεν θα αποκαλύψω το δεύτερο μέρος, διότι είναι αδικία για αυτούς που δεν το έχουν διαβάσει. Γιατί δημιούργησε μια σειρά από απορίες, ας πούμε, ενώ φαίνεται στο πιστόφυλλο ότι έχουμε να κάνουμε με ένα ναυάγιο, όταν ο αναγνώστης φτάνει στη μέση του βιβλίου και το ναυάγιο είναι μία σελίδα, μία μισή, σου λέει τώρα τι γίνεται, τι μπορεί να συμβαίνει μετά. Η ιστορία αυτή κυκλοφορούσε στην Καστοριά. Δηλαδή ήταν μια ιστορία έτσι στα όρια του μύθου, του ονείρου, του φανταστικού, του πραγματικού. Όταν άρχισα να ψάχνω τι συνέβη πραγματικά, βρέθηκα προεκπλήξεως. Και για μένα ήταν μια... Πέρα από το ότι ήταν συγκλονιστική στην εξέλιξη της ιστορία, γιατί είχε και ένα δεύτερο δράμα, το οποίο ήταν κρυμμένο πίσω από το πρώτο, φαίνεται ότι το δεύτερο δράμα στην Καστοριά, κοινωνικά μιλώντας, αποσιωπήθηκε.
προφανώς δημιούργησε τραύμα κοινωνικό, πρώτα οικογενειακό δηλαδή και μετά κοινωνικό. Οπότε με διέφερε αυτό, επειδή εμένα τα βιβλία μου πολλές φορές καταπιάστηκαν με τις συνθήκες και την έννοια της απώλειας και του πένθους. Εδώ είχα τη μοναδική ευκαιρία που ένα πένθος, ας πούμε, που αφορά κάποιες οικογένειες γίνεται πένθος όλης της πόλης. Και μετά γίνεται ενοχή όλης της πόλης. Γιατί προφανώς όταν στην έκβασή της ιστορία θα δημιούργησε ανθρώπους που ή θα στάθηκαν στη μέση και θα κοίταξαν ψύχρεμο, όπως προσπάθησα να κάνω εγώ, γιατί εγώ προσπαθούσα να καταλάβω τι συνέβη με αυτούς τους ανθρώπους, δεν ήθελα να τους κρίνω, αλλά κάποιοι σίγουρα θα ταυτίστηκαν είτε με τον ένα ήρωα είτε με τον άλλο, γιατί οι βασικοί ήρωες είναι δύο. Και είναι και οι δύο εξίσου τραγικοί για διαφορετικούς λόγους. Και συνθέτουν και οι δύο το δράμα, ας πούμε. Είναι δύο κόσμοι οι οποίοι συντίθενται στο τέλος και αυτή η σύνθεση νομίζω ότι είναι το κέρδος για την πόλη. Και αυτό το κέρδος για την πόλη, επειδή λάνθανε, εγώ αποφάσισα, ας πούμε, να το φέρω στην επιφάνεια πάλι. Ηλία, μια ερώτηση. Πώς δέχτηκε η πόλη σας και οι άνθρωποι, γιατί υπάρχουν ακόμα κάποιοι συγγενείς εν ζωή, έτσι δεν είναι? Ναι. Πώς δέχτηκε η πόλη το βιβλίο? Γιατί όταν σκαλίζεις οικία κακά, όπως λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες... Ναι, υπήρχε ένας φόβος στην αρχή. Από τη μία μεριά, διότι από τη δεύτερη μεριά δεν είχα καμία επαφή, δεν πρέπει να υπάρχουν κατιόντες αυτή τη στιγμή στην Καστοριά. Αλλά από τη μία μεριά υπήρχε μια ανησυχία, γιατί υπήρχε ακριβώς το τραύμα και το στίγμα. Αλλά υπήρχε όμως και η προσμονή, το δράμα αυτό το οικογενειακό, να κοινωνηθεί. Δηλαδή ήταν λίγο τα συναισθήματα αντίδρομα. Από τη μια το αισθανόντουσαν ότι μπορεί να είναι μια λύτρωση για αυτούς, γιατί κάποιος, ας πούμε, θα προσεγγίσει κάποιον που τον θεωρούν παρεξηγημένο, ας πούμε, και γι' αυτό το λόγο αποσιωπήθηκε κιόλας το δεύτερο δράμα. Τώρα για την πόλη δεν ξέρω, γιατί δεν έχω κάνει παρουσίαση ακόμα στην Καστοριά. Δεν έχω έρθει σε επαφή με ανθρώπους που το έχουν διαβάσει, παρά λίγους, ας πούμε, ανθρώπους, και δεν ξέρω και πώς το προσλαμβάνει δηλαδή ο άλλος, γιατί τώρα αυτό έχει πολλαπλές αναγνώσεις. Δηλαδή έχει αυτούς που θέλουν να μάθουν αν όλα αυτά είναι αλήθεια. Ναι, οπότε περιορίζουν λίγο το ρόλο τους ως αναγνώστες, δηλαδή μένουν στο κομμάτι το ρεπορταζιακό. Υπάρχουν αυτοί που θα το δούνε καθαρά, ας πούμε, αισθητικά και αν είναι ένα επίτευγμα στο μυθιστόρημα, δηλαδή το τεχνικό του, ας πούμε, το μέρος και πόσο πιστικό είναι. Δεν έχω εικόνα, δηλαδή, από την πόλη ακόμα. Ναι, υπάρχουν και αυτοί που σταματάνε να το διαβάζουν. Γιατί οι μνήμες είναι... Μικρόφωνο. Λόγω, οι μνήμες είναι... Για εσάς είναι, για τους κατοίκους. Νομίζω ότι ταυτίζονται με κάποιους από τους ήρωες, τους οποίους δεν τους ξέρουν καν, ας πούμε, αλλά ταυτίζονται. Ξέρω εγώ, έχει μία έγκυο που πνίγεται. Και μου είπε ένας φίλος μου ότι επειδή ήξερα ότι θα πνιγεί, μου λέει, δεν μπορούσα να προχωρήσω παρακάτω. Να πω δε ότι εγώ τα καταλαβαίνω και τα συμμερίζομαι αυτά είναι και σωματικά αντανακλαστικά, γιατί σου είπα και το μεσημέρι που συζητούσαμε ότι όταν τους είχα μπροστά στην αποβάθρα, 2 μέρες δεν μπορούσα να γράψω το κεφάλαιο. Και όταν έγραψα το κεφάλαιο του ναυαγίου, έπαθα κολικό εντέρου. Και διπλώθηκα στα 2. Κανονικά διπλώθηκα στα 2, γιατί το βίωνα σωματικά. Αλλά εντάξει, γι' αυτό γράφω για να ζω περισσότερες ζωές. Ναι, πάντα. Ο λογοτέχνης και ο αναγνώστης έχει τη χαρά. Και περισσότερους θανάτους. Ναι. Οπότε αυτό το θέμα της απώλειας, το οποίο έρχεται, επανέρχεται,
Εγώ, ας πούμε, στην αρχή προβληματίστηκα και το συνέδεσα με την περίοδο του κορονοϊού που χάσαμε πολλούς και είναι ένας τρόπος να αναμετρηθούμε ξανά με την έννοια της απώλειας και τι, ας πούμε, σημαίνει για μας, γιατί όλοι χάσαμε ή είδαμε να χάνονται, τέλος πάντων. Ποιο στόχο έχει αυτή η τόσο μεγάλη ενασχόληση, γιατί γυρνάς, ξαναγυρνάς, πέρα από την έννοια της θωράς, την έννοια της απώλειας. Ποιο στόχο? Και νομίζω εδώ πια είναι εμφανές, πώς να πω, ότι αυτό είναι που θέλεις ουσιαστικά να, ή τουλάχιστον αυτή η εντύπωση δίνεται σε μένα, είναι αυτό στο οποίο θέλεις να εισχωρήσεις, να αναζητήσεις, να δεις. Ποιος είναι ο στόχος? Γιατί δεν είναι ένα εύκολο θέμα. Η απώλεια είναι πάντα κάτι που πονάει, είναι κάτι που... Ναι. Δεν μπορώ να πω ότι έχω κάποιο στόχο. Αλλά επειδή έχω βιώσει όλα αυτά τα συναισθήματα και όλη αυτή τη συνθήκη, ας πούμε, της απώλειας και του πένθους, να πούμε, γιατί είναι κάτι... Με γοητεύει καταρχάς γιατί είναι κάτι το οποίο δεν αναβάλλεται. Δεν αναβάλλεται. Δηλαδή, όταν έρθει η στιγμή, θα πεθάνεις ή θα πενθήσεις. Επίσης, με γοητεύει το γεγονός ότι μιλάω για κάτι για το οποίο οι άνθρωποι προτιμούν να σιωπούν. Επίσης, είναι ένας τρόπος να θυμάμαι αυτούς που έχω χάσει εγώ. Ίσως είναι και ένας τρόπος εξοικείωσης με το δικό μου χαμό. Δεν ξέρω. Και είναι ένα πράγμα το οποίο είναι μονίμως παρόν, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο είναι τρομακτικό, επειδή έχω περάσει από αυτά τα στάδια. Είναι κάτι εντελώς φυσιολογικό, με το οποίο πρέπει να είμαστε εξοικειωμένοι. Και νομίζω ότι μόνο όταν το έχουμε απέναντι μας καθημερινά, εξοικειωνόμαστε. Τώρα θα μπορεί να πει κάποιος, ας πούμε, τι είναι αυτός ο καταθλιπτικός, ας πούμε, ζει σκεπτόμενος στο θάνατο. Τώρα δεν μπορώ να το κρύψω εγώ ότι το σκέφτομαι κάθε μέρα. Μου φαίνεται απολύτως φυσιολογικό αυτό το πράγμα. Το ζεις κάθε μέρα. Καταρχάς, ζούμε σε μια μικρή πόλη και καθημερινά χάνονται, ας πούμε, άνθρωποι. Είναι αδύνατο να μην το βλέπεις ή να μην το συνειδητοποιείς ή να μην σκέφτεσαι ότι κι εσύ κάποτε... Το ζήτημα είναι τι το κάνεις αυτό. Εγώ το κάνω λογοτεχνία. Ναι, δεν φαίνεται πάντως να είναι καταθλιπτικό. Ναι, δεν είναι καταθλιπτική η προοπτική. Όχι, είναι γιατί και το τέλος είναι αισιόδοξο. Ναι, είναι μια ρασιοναλιστική ουσιαστικά τοποθέτηση, εγώ λέω, απέναντι στην απώλεια. Και το μεγάλο ερώτημα, τελικά, μυθιστόρημα ή διήγημα, Ηλία? Και τα δύο. Πώς έτσι το μεγάλο απονενοημένο βήμα? Απονενοημένο δεν ξέρω. Κοίταξε, υπάρχουν ιστορίες οι οποίες δεν μπορούν να γίνουν διηγήματα. Όπως και ιστορίες που δεν μπορούν να γίνουν μυθιστορήματα. Εδώ τώρα, λόγω του γεγονότος αυτού καθ' αυτού, μόνο μυθιστόρημα θα μπορούσε να γίνει. Ήταν εξυπαρχής πολυπρόσωπο και ζητούσε μια ευρύτερη σύνθεση για να μπορέσει, ας πούμε, να το εξιστορήσεις. Δηλαδή, δεν γινόταν διαφορετικά. Θα μπορούσε κάποιος μέσα από αυτό το γεγονός να κάνει μια συλλογή διηγημάτων. Αλλά πάλι θα πήγαινε προς το μυθιστόρημα. Δηλαδή, άντε να κάνεις ένα κατακαιρματισμένο μυθιστόρημα, δηλαδή με διηγήματα τα οποία έχουν ήρωες που εμφανίζονται και σε άλλα διηγήματα, πράγμα, ας πούμε, που το έχω κάνει στο πρώτο μου βιβλίο, Το Καλό Ταξίδι Κούκλα μου, που ήταν ένα βιβλίο για τους συγγενείς, τους δικούς μου, δηλαδή από τον προπάπο μου μέχρι εμένα. Δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, όσο μας ακούτε, να συνομιλούμε. Εμείς είμαστε σαν να είμαστε μόνοι μας. Ναι. Μπορούσατε να φανταστείτε να γράφετε το ίδιο πάλι βιβλίο μέσα από τα μάτια μόνο ενός από τους χαρακτήρες, ας πούμε, αυτούς που είδατε? Ή θα μπορούσα να γράψω ένα βιβλίο μέσα από όλους τους χαρακτήρες που να μιλάνε σε πρώτο πρόσωπο, ας πούμε, και πώς το ζήσανε. Ναι. Ωραία ιδέα, αλλά μου είχε πει κάποιος ότι πιστεύω ότι θα το ξαναγράψει αυτό το βιβλίο σε κάποιους μήνες, γιατί δεν μπορείς να ξεμπερδέψεις τόσο εύκολα με μια τραγωδία. Και του είπα, no way. Δεν τελείωσα εγώ με αυτό το βιβλίο. Άμα θέλει, ας πούμε, ας το κάνει κάποιος άλλος. Εγώ δεν μπορώ να ξαναμπω σε αυτή την ταραχή. Γιατί πρόκειται περί ταραχής. Κάθε βιβλίο, δηλαδή, είναι μια εξόντωση.
Και μόνο την έρευνα που είχε, δηλαδή έναν χρόνο, ας πούμε, καθόμουν και έψαχνα τα πραγματολογικά, τους τόπους, επισκεπτόμουν τις εκκλησίες, να τοποθετήσω τη δράση, ναι. Οπότε ουσιαστικά πότε μπαίνει η τελεία σε ένα βιβλίο? Τελεία. Όταν γράψεις την τελευταία πρόταση. Ναι, αυτό κυριολεκτικά. Ναι. Το πρόβλημα είναι ότι τα περισσότερα βιβλία έχουν τελειώσει πριν γραφτούν, αλλά μετά με έναν μαγικό τρόπο, ας πούμε, ξαναγράφονται. Δηλαδή, εγώ το βιβλίο το είχα μέσα στο κεφάλι μου πριν γράψω, ας πούμε, την πρώτη πρόταση. Όχι όλο όμως. Δηλαδή, έπρεπε να λύσω μια σειρά. Καταρχάς, το βιβλίο γράφτηκε 65 μέρες όσο είναι τα κεφάλαια. Ένα κεφάλαιο την ημέρα. Σε 2 μήνες δηλαδή γράφτηκε. Θυμάμαι, γυρίσαμε με την Όλγα από τις διακοπές και λέω τώρα. Θα γράψω και θα γράψω έτσι. Θα γράφω ένα κεφάλαιο την ημέρα. Αυτό ήταν θέμα πειθαρχίας προς το είναι. Αυτό ήταν. Δεν ξέρω τώρα. Αυτό ήρθε προφανώς υποσυνείδητα. Δηλαδή, είχα όλο το υλικό. Φυσικά πάντοτε κρατάω σημειώσεις πριν ξεκινήσω. Τις οποίες δεν τις συμβουλεύομαι συνήθως. Είναι ένας τρόπος, ας πούμε, να απομνημονεύεις. Πάρα πολλές σημειώσεις για κάποια, ας πούμε, από τα κεφάλαια, ποιος θα είναι ο ήρωας σε αυτό το κεφάλαιο, ποιος θα είναι ο ήρωας σε εκείνο το κεφάλαιο. Αλλά είχα βάλει στοίχημα ότι, για να μην φεύγω κιόλας από το κλίμα, ότι πρέπει να γράφω ένα κεφάλαιο την ημέρα. Και όταν τελείωνα το ένα κεφάλαιο, στο υπόλοιπο της ημέρας σκεφτόμουν το επόμενο κεφάλαιο. Το οποίο ερχότανε. Δεν μπορώ να εξηγήσω εγώ τώρα, δηλαδή, γιατί ξεκινάω με την αγνή και μετά βάζω ένα γράμμα. Η ενότητα, δηλαδή, δεν είναι ένα πράγμα που είναι προγραμματισμένο, βγαίνει инστικτωδώς. Ίσως επειδή έχω εποπτεία του υλικού. Γιατί ήταν ένα στοίχημα η ενότητα. Δεν έχει ένα τριτοπρόσωπο αφηγητή που να ενώνει τα κεφάλαια. Έχει δηλαδή, έχει πρωτοπρόσωπες αφηγήσεις, έχει τριτοπρόσωπες, έχει αλληλογραφία. Έχει κεφάλαια τα οποία είναι, πώς να το πω, έχω το κεφάλαιο εκεί που υποτίθεται ότι τα πουλιά και τα ζωντανά της λίμνης θρηνούν το καράβι. Δηλαδή είναι ένα πολυσύνθετο πράγμα και η ενότητα προκύπτει, δεν ξέρω, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Εντάξει, είναι σίγουρα και η εμπειρία, είναι 8ο βιβλίο, δηλαδή είναι βέβαιο ότι αυτό το βιβλίο δεν θα μπορούσα να το γράψω πριν 20 χρόνια. Δεν είναι δυνατόν. Κάτι κατακτήθηκε και μέσα από τα διηγήματα. Δηλαδή, το να ξέρω τι να κρατάω, το να ξέρω τι πρέπει να αναλύσω, σε τι δεν πρέπει να επιμείνω, τι να πετάξω, τι θα είναι λειτουργικό δηλαδή και τι θα είναι δραστικό στον αναγνώστη. Για να μην αφήσει το βιβλίο. Γιατί το ζητούμενο τώρα με το μυθιστόρημα είναι να τελειώσει ο αναγνώστης το βιβλίο. Αν τελειώσει ο αναγνώστης το βιβλίο, απέτυχες. Δηλαδή, αν φτάσει στη 200η σελίδα και το αφήσει, πας χαμένος. Αυτό ήταν και το αρχικό και το τελικό μέγεθος του βιβλίου ή ξεκίνησες από κάτι μεγαλύτερο και έκοψες? Όχι, όχι. Αυτό ήταν. Αυτό. Στην επιμέλεια μπορεί να φύγανε, ας πούμε, κάποια πράγματα, αλλά είναι ελάχιστα. Άλλαξαν, αλλά αντί να είναι σε επίπεδο, ξέρω εγώ, 300-400 λέξεων. Γιατί τα βιβλία τα δουλεύω πάρα πολύ μέχρι να πάνε στο τυπογραφείο. Επομένως, είναι τα στάδια ουσιαστικά της συγγραφής. Η έρευνα, η απόφαση, η έρευνα, η σημείωση και μετά έρχεται η ώρα της δημιουργίας. Ναι, μετά έρχεται η δουλειά. Είχε πειθαρχία όμως, Αποστολή. 65 μέρες. Είχε πειθαρχία. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό το 65 μέρες είναι εντυπωσιακό. Κάτι δηλαδή, λέει, ήταν ναι. προαποφασισμένο. Όχι, είπα ότι θα γράφω ένα κεφάλαιο να πούμε κάθε μέρα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Η επόμενη εκδήλωση του Μεγάλου Αλεξάνδρου είναι αποκριάτικη, 15 του Μάρτη, ο αποκριάτικος χορός ενηλίκων. Και 30 του Μάρτη, εδώ σε αυτό το χώρο, έχουμε μια συναυλία με τον Βασίλη Πρατσινάκη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Και εγώ να ευχαριστήσω και εσάς. Ήταν υπέροχα. Τουλάχιστον εγώ το ευχαριστήθηκα. Ο χώρος είναι φανταστικός. Κόσμο είχε. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.